Γεια σας παιδιά, τι κάνουμε, είμαστε NDMC Κυριάκος.gr εδώ και σήμερα λοιπόν οι πιο πολλοί θα το περίμεναν θα έλεγα, αλλά ξανακάνω ένα βιντεάκι λέγοντας σας ότι το όνομα θα αλλάξει για τρίτη φορά και τελευταία, ελπίζω. Το Mobile και όλα αυτά να τα ξεχάσετε. Αλλάζουμε, όπως θα έχετε δει στον τίτλο και όλα αυτά. Δεν θα κάνω πια. Βασικά θα αρχίσουμε από την αρχή. Βίντεο δεν υπήρχαν επειδή σκεφτόμουν ονόματα, σκεφτόμουν βίντεο, σκεφτόμουν όλα αυτά και κατέληξα στο να καταλάβω ότι δεν πρέπει να βγάζω τέτοια βίντεο, γιατί το βίντεο που είχα κάνει με Mobile δεν έπιασε πολύ. Έπιασε πολύ λίγο, 15 προβολές, οπότε το έσβησα. Και έτσι αλλάζουμε όνομα, αλλάζουμε πράγματα. Θα σας πω ένα μικρό προγραμματάκι που έχω βγάλει. Βίντεο την Παρασκευή και την Κυριακή. Μπορεί να βγει 7 η ώρα, μπορεί να βγει όποτε να είναι, δεν ξέρω. Και ένα live stream όποτε να είναι το Σάββατο στις 5:30 η ώρα. Πάνω κάτω αυτά είναι. Αρχίζουμε πάλι μια νέα σειρά. Τι να πω, το κανάλι θα έχει Q&A, βίντεο σχολιασμού και άλλα, θα τα βλέπετε εκεί, θα τα βλέπετε στο thumbnail μάλλον. Αυτά πάνω κάτω και έχω κάτι άλλο να πω. Γεια σας.